Έχουμε το plane του Γιάννη. Είναι ένα H540 από την Arctic Model, αντιπρόσωπος Ρήγας Model. Λοιπόν, το έχουμε φέρει εδώ γιατί ο Γιάννης δεν μπόρεσε να έρθει για να το δοκιμάσουμε. Ελπίζω να πετάξει καλά. Λοιπόν, στην κάμερα είναι ο Νίκος Ριγώνης και στα χειριστήρια είναι ο Χάρης Σομεντίκος. Πάμε. Λοιπόν, θα αρχίσω με ένα low pass και αφήγω σφαίρα πάνω. Όπως βλέπετε είναι πολύ σταθερό. Θα κάνω μερικά rolling σε στυλ rolling circle. Θα έρθω για hover ψηλά γιατί δεν είναι δικό μας το μοντέλο, έχει αέρα τώρα. Ανάποδο, low pass ανάποδο. Knife circle.